Θα ήθελα να μας τα βάλει σε μια σειρά. Σε τι κατάσταση πιστεύεις, εκτιμάς ότι βρίσκεται η Ελλάδα αυτή τη στιγμή σε σχέση με την Τουρκία και την επιθετικότητα που επιδεικνύει? Ναι, θα ήθελα πάρα πολύ να πω ότι έχουμε μια σοφή ή έστω ρεαλιστική διαχείριση της επιθετικότητας της Τουρκίας. Δυστυχώς όμως δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Με όσο πιο απλό και ήπιο τρόπο μπορώ να το πω, θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ενώπιον μιας πολύ μεγάλης εθνικής ήττας στο Αιγαίο και γενικότερα στα ελληνοτουρκικά. Και δεν λέω βαρύτερες εκφράσεις. Δυστυχώς αυτό προέκυψε από μια σειρά, θα έλεγα, παρανοϊκών αναγνώσεων του ελληνικού συστήματος εξουσίας, και συνειδητά χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο και όχι μόνο την κυβέρνηση, γιατί είναι ένα ολόκληρο σύστημα εξουσίας, ενώ η Τουρκία έχει ξεκάθαρη πολιτική, ξεκάθαρη επιλογή και ξεκάθαρη στόχευση να ακροτηριάσει γεωπολιτικά την Ελλάδα και να προεκτείνει τον εαυτό της τουλάχιστον μέχρι το μισό Αιγαίο, καταστρέφοντας ουσιαστικά δηλαδή την ελληνική εθνική κυριαρχία σε αυτή την περιοχή. Εμείς συνεχίζουμε ακόμη και σήμερα να θεωρούμε ότι απλώς έχουμε κάποιες διαφορές με την Τουρκία για το θέμα της ΑΟΣ και κάποια άλλα μικρά εν πάση περιπτώσει, τα οποία φυσικά και μπορούμε να τα επιλύσουμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Λοιπόν, αγνοεί το ελληνικό σύστημα εξουσίας, τουλάχιστον δείχνει να αγνοεί ή τουλάχιστον επιδεικνύει στον κόσμο ότι αγνοεί, πως η Τουρκία η σημερινή δεν είναι η Τουρκία του 1996 των ημιών ή του 87 ή ακόμη και του 2000. Είναι μια υπερφιλόδοξη Τουρκία, τρομακτικά φιλόδοξη, που θέλει να εξελιχθεί σε μια ρυθμιστική δύναμη στην ευρασιατική σκακέρα, και για να το επιτύχει αυτό οφείλει να κυριαρχήσει σε αυτή την περιοχή, γιατί είναι κρισιμότατη σημασίας για τις διεθνείς ισορροπίες, και κυρίως να επιδείξει απειθαρχία, ανυπακοή στους ισχυρότερους δρόντες. Θέλει δηλαδή η Τουρκία να μας μετατρέψει στην καλύτερη περίπτωση σε δορυφόρο της και στη χειρότερη σε σαντζάκι της νεοοθωμανικής αυτοκρατορίας που ονειρεύεται, και ξεκίνησε αυτή την προσπάθεια. Η Ελλάδα λοιπόν, το ελληνικό σύστημα εξουσίας, περίμενε κάποια στήριξη από το εξωτερικό, η οποία είναι πολύ απλά εντελώς παρανοϊκή. Το έχουμε ξανασυζητήσει μαζί και στο παρελθόν πάρει, ότι δεν υπήρχε τέτοια πιθανότητα. Πιο πιθανόν ήταν, είχαμε πει, να έρχονταν ο τελευταίος επιζών δράκος από το Game of Thrones, παρά να έρθουν οι Γερμανοί ή οι Αμερικάνοι να μας στηρίξουν. Και αυτό φάνηκε εμφανώς. Δούλεψε όμως η στρατιωτική αποτροπή, τουλάχιστον στην πρώτη φάση. Στο καλοκαίρι δηλαδή, όταν προέκυψε η πρώτη τουρκική ναύτεξ και υπήρθε η πολύ έντονη ελληνική αντίδραση με την κινητοποίηση του στρατεύματος, και είπανε οι Τούρκοι, γιατί υπεραντιδρούν οι Έλληνες, γίνονται υπερβολικοί, δεν προχώρησαν σε αυτό που είχαν δηλώσει. Αντιθέτως, από ό,τι φαίνεται, προέκυψε εν συνεχεία. Και ακούμε Κώστα, κανονικά εμείς. Προέκυψε εν συνεχεία κάποια βεβαίωση από πλευράς, δεν ξέρω, από κάποιον διεθνή παράγοντα, από κάπου αλλού, ότι η Ελλάδα δεν πρόκειται να αντιδράσει στρατιωτικώς, και από εκεί και πέρα η Τουρκία προχωρεί συστηματικά στο κατεδάφισμα των ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων και πλέον και της δυνάμει ελληνικής εθνικής κυριαρχίας στο χώρο μεταξύ 6 και 12 ναυτικών μιλίων, και οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις απλά παρακολουθούν, όπως παρακολουθεί και η λεγόμενη διεθνής κοινότητα. Για να μην πω ότι φτάσαμε σε σημείο να εξαπολύσει μια επίθεση πληροφορικού πολέμου, και το λέω συνειδητά αυτό το πράγμα, εναντίον της ελληνικής κοινής γνώμης η κυβέρνηση, λέγοντάς μας ότι, προσπαθώντας να μας πείσοντας ότι το Roots Race δεν έκανε έρευνες, γιατί εμείς το εμποδίσαμε, και εν πάση περιπτώσει να μας μετατρέψουν το άσπρο μαύρο, και έπρεπε τότε να βγει ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας, ο Ναύαρχος, ο κ. Διακόπουλος, για να πει το αυτονόητο και να εκδιωχθεί εν συνεχεία. Ή ότι καταφέραμε και διώξαμε το Roots Race από την ελληνική υφαλοκρηπίδα και δυνάμει ΑΟΣ, και έχουμε επιτύχει, για να το δούμε μετά από μερικές μέρες να επιστρέφει, μπαίνοντας πλέον και στον πολύ πιο ευαίσθητο χώρο των μεταξύ 6 και 12 ναυτικών μιλίων. Οπότε αυτή τη στιγμή, εάν δεν υπάρχει κάποιο μακρόπνο, σοφό, μυστικό σχέδιο από πλευράς της ελληνικής κυβέρνησης, του ελληνικού συστήματος εξουσίας, επαναλαμβάνω,
που να στοχεύει στην αναχέτηση της Τουρκίας σε βάθος χρόνου, το οποίο εμείς οι κοινοί θνητοί δεν μπορούμε να το δούμε, τότε από ό,τι φαίνεται υπάρχει ένα είδος προσωρινής, ελπίζω, παράλυσης του ελληνικού μηχανισμού αποτροπής, και η Τουρκία αυτή τη στιγμή φαίνεται να προχωράει στην ατζέντα της κανονικά και κατεδαφίζει μέρα με τη μέρα την ελληνική εθνική κυριαρχία στο Αιγαίο. Και μένει να δούμε πού θα σταματήσει. Η έννοια των κόκκινων γραμμών έχει πλέον ξεφτυλιστεί. Δεν υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Αυτές οι κόκκινες γραμμές πάνω σε ρόδες που μετακινούντουσαν συνεχώς προς τα πίσω φτάσανε σε ένα σημείο και τελικά εξαχνώθησαν. Δεν υπάρχουν κόκκινες γραμμές αυτή τη στιγμή. Μπορούν να ξαναφτιαχτούν βέβαια, αλλά αυτό είναι πολύ δύσκολο και δεν ξέρω αν αυτή είναι η πρόθεση της ελληνικής κυβέρνησης. Οπότε με αγωνία, και ομιλώ ως Έλληνας πολίτης, όχι ως πανεπιστημιακός, περιμένω και εγώ να δω τι θα γίνει, γιατί βλέπω μια πρωτοφανή κατάσταση αποδόμησης της ελληνικής εθνικής κυριαρχίας να βρίσκεται μπροστά στα μάτια μας και δεν βλέπω, τουλάχιστον εγώ, κάποιο ρεαλιστικό σχέδιο αντιμετώπισης από πλευράς κυβέρνησης. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.